Λοιπόν, εδώ είμαστε ξανά για τη συνέχεια της εκπομπής μας και πάμε στο θέμα που ήδη σας έχω προαναγγείλει πριν περάσουμε στο διαφημιστικό διάλειμμα, και αυτό έχει να κάνει βεβαίως με τον Εμπορικό Σύλλογο Ζακίνθου και τις διαδοχικές επαφές που είχε και με την αστυνομία αλλά και με το επιμελητήριο. Κύριε Μπουρσαλίδη, Πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου, καλή σας μέρα. Ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Καλημέρα κύριε Κόγκο, καλημέρα σε όλους τους Ζακυνθινούς. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την αστυνομία και τα ζητήματα που εσείς βάλατε στη συνάντηση με τον αστυνομικό διευθυντή. Επισκεφθήκαμε πρόσφατα την προηγούμενη εβδομάδα τη Διεύθυνση της Αστυνομίας και θέσαμε ζητήματα τα οποία και αφορούν άμεσα τους εμπόρους, όπως π.χ. παράνομα παρκαρίσματα, όπως π.χ. το κυκλοφοριακό, το οποίο εκ των πραγμάτων δυσκολεύει και την εμπορική κίνηση και στην πόλη, αλλά το καλοκαίρι και στα χωριά και ιδιαίτερα τα τουριστικά, αλλά και ζητήματα γενικότερα που απασχολούν τη ζακυνθινή κοινωνία. Ναι. Δηλαδή από εγκληματικότητα, από κυκλοφοριακό, από το πώς παρεμβαίνουν, μέχρι και θέσαμε ζητήματα, δηλαδή που για μας είναι σημαντικό όταν γίνονται κάποιοι έλεγχοι στους συναδέλφους, να γίνονται με σεβασμό, με διακριτικότητα, ούτως ώστε να μην εκθέτουν τους συναδέλφους, τους επαγγελματίες. Μάλιστα. Βλέπουμε πάντως ότι ο Εμπορικός Σύλλογος Ζακίνθου βάζει και ζητήματα που δεν είναι στην αρμοδιότητά του, όπως για παράδειγμα είναι η εγκληματικότητα, το θέμα της εγκληματικότητας. Όμως, επειδή είστε και εσείς εδώ πέρα πολίτες και κάτοικοι του νησιού, είναι προφανές ότι λαμβάνετε κάποια μηνύματα και από συναδέλφους σας, οι οποίοι έχουν πέσει θύματα κλοπής, και γι' αυτό και εσείς βάζετε αυτό το θέμα στην αστυνομία. Και πολύ καλά κάνετε, κατά την άποψή μου. Κοιτάξτε να δείτε, θεωρούμε ότι μας αφορά άμεσα, επειδή και το αναφέρατε κι εσείς, ότι πολλές φορές πέφτουν θύματα κλοπών και εγκληματικότητας και οι συνάδελφοι. Και πολλές φορές, άμα είναι και ένας συνάδελφος με μια μικρή επιχείρηση και του κλαπεί το εμπόρευμά του, μπορεί να το καταστρέψει κιόλας. Λοιπόν, ένα είναι αυτό, αλλά έχει και μια άλλη κοινωνική πλευρά το ζήτημα που θέλουμε να αναδείξουμε, το ότι θεωρούμε πως η αστυνομία πιο πολύ πρέπει να δίνει βάρος σε αυτό, αλλά βέβαια δεν έχει να κάνει τόσο με το διευθυντή και την διεύθυνση της αστυνομίας εδώ στη Ζάκυνθο, αλλά γενικότερα με το ρόλο της αστυνομίας και πανελλαδικά. Το θέσαμε και αυτό, ότι πρέπει η αστυνομία να έχει πιο πολύ ρόλο σε αυτό, παρά όπως π.χ. να δίνει ζήλο στο να κυνηγάει κινητοποιήσεις και πάει λέγοντας. Σωστά. Λοιπόν, με το επιμελητήριο ποιο ήταν το θέμα? Πολλά ήταν τα θέματα που θέσαμε προς συζήτηση, αλλά το κυρίως ζήτημα ήταν και το ζητούμενο ήταν να αποκτήσουμε μια επαφή συνεχόμενη από εδώ και μπρος με το επιμελητήριο για όλα τα ζητήματα που θα απασχολούν τους εμπόρους. Αυτό που βγήκε είναι όποια ζητήματα και να ακουμπήσαμε, από όποια πλευρά και να το καταλήγαμε, πάντα στη συζήτηση στο ένα, ότι είναι δύσκολες οι εποχές και από άποψη οικονομικής πλευράς, αλλά και από άποψη φορολογίας, από άποψη δυσκολιών που βιώνουν ιδιαίτερα οι μικροί επαγγελματίες. Δηλαδή ότι αναδείχθηκε ότι είναι σοβαρό το ζήτημα της βαριάς φορολογίας που έχουμε σήμερα, σοβαρό το ζήτημα το ότι αυξάνονται τα ασφάλιστα, οι ασφαλιστικές εισφορές, είναι σοβαρό το ζήτημα το ότι ας πούμε και στους συναδέλφους που έχουν μπαρ ή εστιατόρια που πληρώνουν τα δικαιώματα, τα πνευματικά. Είναι δυσβάσταχτα ποσά, ιδιαίτερα για τα μικρά μαγαζιά. Και αναδείξαμε και το ζήτημα ότι υπάρχουν χρωστούμενα για την εποχή του COVID που είχαν κλειστά μαγαζιά. Έχω μια επιστροφή στον ήχο. Ναι, τη διορθώνω. Συνεχίστε αν μπορείτε. Λοιπόν, ναι, αναδείξαμε όλα αυτά τα ζητήματα και πώς μπορούμε να παρέμβουμε. Αναδείξαμε το ζήτημα και του δαμείριου κληροδοτήματος, αναδείξαμε και το ζήτημα, μάλλον ρωτήσαμε για ενημέρωση για το τι έχει γίνει με το Open Mall, να έχουμε μια καλύτερη ενημέρωση για να μπορέσουμε να ενημερώσουμε και τους επαγγελματίες γύρω περιοχών, δηλαδή ποιοι συμμετείχαν, τελικά πού κατέληξε, γιατί δεν έχει τελειώσει ακόμα. Αναδείξαμε το ζήτημα πώς μπορούμε να ενημερώνουμε έγκαιρα τους συναδέλφους για κάποια προγράμματα που τρέχουν χρηματοδότησης από ΕΣΠΑ, Ευρωπαϊκή Ένωση και πάει λέγοντας. Δηλαδή θέλουμε ένα διάβλο επικοινωνίας με το Εμπορικό Σύλλογο, με το επιμελητήριο, για να μπορούμε να ενημερώνουμε έγκαιρα, αλλά και να θέτουμε ζητήματα επιτάπητος και προς την κυβέρνηση και προς τις τοπικές αρχές που απασχολούν τους εμπόρους. Άρα θα υπάρξει αυτή η συνεργασία από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Έχετε πάρει δέσμευση?
δέσμευση. Το κλίμα που υπήρχε ήταν πολύ σε κλίμα συνεργασίας και δηλαδή αλληλοπροσφοράς. Ναι. Εμείς αυτό λάβαμε. Θα δούμε από εδώ και μπρος. Μάλιστα. Με τη στέγη του Εμπορικού Συλλόγου μπορεί να βοηθήσει το επιμελητήριο Ζακίνθου, κύριε Μπουρσαλίδη? Και επίσης, ένα δεύτερο ερώτημα είναι αν μπορεί να χρηματοδοτήσει κάποιες από τις εκδηλώσεις που εσείς ενδεχομένως προγραμματίζετε το επόμενο διάστημα. Ναι, σταθήκαμε και σε αυτό. Τώρα, σε σχέση με τη στέγη, να πω ότι μας είπε κάποια πράγματα το επιμελητήριο που μπορεί να βοηθήσει. Βέβαια δεν δεσμευτήκανε σε κάτι, γιατί καταρχήν και ήδη ψάχνουν τώρα για στέγη. Ακριβώς αυτό θα ήθελα να πω και εγώ, ότι πρέπει να φύγουν από εκεί για να βρουν ένα άλλο κίνητο. Ψάχνουν για στέγη που να είναι κατάλληλη για αυτό το φορέα. Αλλά σε αυτό δεσμευτήκανε ότι θα υπάρχει βοήθεια για κάποιες εκδηλώσεις που θα κάνουμε και μαζί, αλλά και αν κάνει ο Εμπορικός Σύλλογος από μόνος του, ούτως ώστε και να αυξήσουμε την κίνηση την εμπορική, αλλά και να αναδείξουμε και χαρακτηριστικά πολιτισμικά εδώ τα τοπικά. Ναι. Μάλιστα. Είναι σε θετικό κλίμα λοιπόν από ό,τι αντιλαμβάνομαι και οι δύο αυτές επαφές. Προγραμματίζετε προφανώς και άλλες συναντήσεις με κάποιους άλλους φορείς, έτσι δεν είναι? Ναι, προγραμματίζουμε και με την πυροσβεστική, προγραμματίζουμε και με Δημοτική Αρχή, προγραμματίζουμε και με τον βουλευτή. Το βουλευτή θέλω να τον αφήσουμε τελευταίο, γιατί προφανώς πολλά από τα προβλήματα και ζητήματα που θα συζητήσουμε με προηγούμενους φορείς θα καταλήγουν προς την κυβέρνηση. Οπότε θα τα θέσουμε. Ωραία.